Τώρα, φιλοξενούμε στην εκπομπή, κυρίες και κύριοι, τον πρόεδρο του Συνδέσμου Επιχειρήσεων Πληροφορικής ΣΥΤΕΑ, Δημήτρη Νησιώτη. Αφορμή η έρευνα ΣΥΤΕΑ που έγινε και ποια τα αποτελέσματά της. Κύριε Νησιώτη, καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κυρία Χαραλάμπους. Λοιπόν, για πείτε μας, τι περιλαμβάνει η έρευνα ΣΥΤΕΑ και ποια τα αποτελέσματα. Η έρευνα έχει πραγματοποιηθεί από την εταιρεία ερευνών IMR μεταξύ 500 επιχειρήσεων τον περασμένο Ιούνιο, καλύπτοντας ένα μεγάλο φάσμα που αφορά τον ψηφιακό μετασχηματισμό των επιχειρήσεων, των προκλήσεων που αντιμετωπίζουν οι επιχειρήσεις. Να σταθώ σε 5 κυρία συμπεράσματα που έχουν προκύψει μέσω της έρευνας. Το πρώτο είναι ότι σχεδόν το σύνολο των επιχειρήσεων αναγνωρίζει την ανάγκη για ψηφιακή μετάβαση. Και μάλιστα το 92% αυτών των επιχειρήσεων σκοπεύει να επενδύσει σε τεχνολογία μέσα στον επόμενο χρόνο. Το δεύτερο αφορά τις προκλήσεις των επιχειρήσεων, όπου το 58% αναφέρει ότι η ενίσχυση των ψηφιακών δεξιοτήτων του προσωπικού αποτελεί την πιο μεγάλη πρόκληση που έχουν αντιμετωπίσει. Ναι. Που έχουν αντιμετωπίσει. Το τρίτο σημαντικό συμπέρασμα είναι ότι το 80% των επιχειρήσεων θεωρεί ότι η φιλική προς το χρήστη την επαφή με τα συστήματα, με τις ψηφιακές υπηρεσίες, τα ηλεκτρονικά καταστήματα είναι κρίσιμος παράγοντας για την ψηφιακή εμπειρία των πελατών τους. Το τέταρτο συμπέρασμα αφορά την κυβερνοασφάλεια, όπου από την έρευνα προδείξει ότι το 18% των επιχειρήσεων δέχτηκε κατά τον προηγούμενο χρόνο κάποιου είδους κυβερνοεπίθεση και το 82% θεωρεί την κυβερνοασφάλεια ως ένα βασικό παράγοντα για το ψηφιακό μετασχηματισμό. Και τέλος, για πρώτη φορά έχουμε μετρήσει τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης, όπου ένα 58% των επιχειρήσεων απάντησε ότι χρησιμοποιεί εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης. Σίγουρα είναι μεγάλο το ποσοστό και πολλοί από αυτούς έχουν αναφερθεί στο ChatGPT, αλλά σίγουρα είναι αρκετά ενθαρρυντικό ότι οι επιχειρήσεις έχουν ξεκινήσει να αναγνωρίζουν τη σημασία της τεχνητής νοημοσύνης, κάτι το οποίο θα μας απασχολήσει πάρα πολύ τα επόμενα χρόνια. Ναι. Άρα ενθαρρυντικά είναι, αν θέλετε, τα συμπεράσματα. Δεν ξέρω, υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης. Πώς τα ερμηνεύετε εσείς αυτά τα αποτελέσματα? Σίγουρα είναι ενθαρρυντικά τα αποτελέσματα. Να πω επίσης ότι στη χθεσινή μας συνάντηση παρουσιάσαμε και το δίκτυ ΣΥΤΕΑ, το οποίο ως δίκτυ ΣΥΤΕΑ... Εξηγήστε μας καταρχάς τι είναι για να αντιληφθούμε. Ναι, ακριβώς. Ο δείκτης ΣΥΤΕΑ έχει σαν στόχο να παρουσιάσει το επίπεδο ψηφιακής οριμότητας των κυπριακών επιχειρήσεων. Μετρά δηλαδή πόσο καλά οι επιχειρήσεις στην Κύπρο προσαρμόζονται στις ψηφιακές τεχνολογίες και αξιοποιούν τις ψηφιακές τεχνολογίες. Τι κάνουμε βασικά με βάση συγκεκριμένες ερωτήσεις που περιλαμβανόνταν μέσα στην έρευνα? Κατατάσσουμε τις κυπριακές επιχειρήσεις με βάση τις απαντήσεις τους σε 5 κατηγορίες που αντικατοπτρίζουν το στάδιο στο οποίο βρίσκονται όσον αφορά την ψηφιακή οριμότητα. Ναι. Οριμότητα ακριβώς. Αυτές οι 5 κατηγορίες είναι η κατηγορία του αρχάριου, δηλαδή μια επιχείρηση μόλις έχει ξεκινήσει το ψηφιακό μετασχηματισμό. Η κατηγορία του εξερευνητή, όπου οι επιχειρήσεις πειραματίζονται και μαθαίνουν για τα ψηφιακά εργαλεία. Υπάρχει η κατηγορία επαρκής, δηλαδή είναι επιχειρήσεις που έχουν καλή κατανόηση και χρήση ψηφιακών τεχνολογιών. Και ακολούθως είναι η κατηγορία μετασχηματιστής, όπου έχουμε εταιρείες που καινοτομούν και πιστοποιούν τις ψηφιακές τους διαδικασίες. Και τέλος η ηγέτης, leader, όπου αυτές οι επιχειρήσεις υπερέχουν και καθορίζουν τις τάσεις στο ψηφιακό μετασχηματισμό. Άρα, εμείς το τι θέλουμε με τον δείκτη ΣΥΤΕΑ είναι να μπορέσουμε να καταλάβουμε, να κατανοήσουμε καλύτερα τις δυνατότητες αλλά και τις αδυναμίες που υπάρχουν μεταξύ των επιχειρήσεων της χώρας μας και παράλληλα θέλουμε με τον χρόνο να μπορούμε
να μετρούμε την πρόοδο που υπάρχει και να εντοπίσουμε τα μέτρα που πρέπει να πάρθουν έτσι ώστε να φτάσουμε στον επιθυμητό στόχο που είναι όσο το δυνατό μεγαλύτερη ενσωμάτωση των ψηφιακών τεχνολογιών στις επιχειρήσεις μας για το καλό και των επιχειρήσεων αλλά και της οικονομίας. Άρα το επίπεδο ψηφιακής οριμότητας είναι σε σχετικά χαμηλά επίπεδα και θα πρέπει να πάρθουν μέτρα για να επιταχυνθεί, αν θέλετε, η ψηφιακή μετάβαση των επιχειρήσεων. Να σας πω τα αποτελέσματα του δείκτη, γιατί προηγουμένως σας ερμήνευσα τι είναι ο δείκτης. Με βάση τα απορρίμματα μας για το 2024 των ειδικών, ένα ποσοστό περίπου 56,8 των κυπριακών επιχειρήσεων βρίσκονται ακόμα στα αρχικά στάδια της ψηφιακής τους μετάβασης. Ένα ποσοστό της τάξης του 18,8 σε ικανοποιητικό επίπεδο και το 24,4 επιδεικνύουν ένα πολύ ψηλό βαθμό ψηφιακής οριμότητας. Άρα, μπορεί το 56,8 που προανάφερα ότι βρίσκονται στα αρχικά στάδια της ψηφιακής τους μετάβασης να φαίνεται ότι είναι χαμηλό. Εν τούτης όμως το γεγονός ότι υπάρχει αυτή η μεγάλη κινητοποίηση αυτή τη στιγμή που φάνηκε και στην έρευνα και ότι το 92% των επιχειρήσεων θα επενδύσει και λαμβάνουμε επίσης υπόψη ότι η συντριπτική πλειοψηφία των εταιριών μας είναι μικρομεσαίες με πάρα πολύ σε 10 άτομα. Θεωρούμε ότι δεν είμαστε σε άσχημο επίπεδο, αλλά σίγουρα υπάρχουν αρκετά περιθώρια και πρέπει να δουλέψουμε έτσι ώστε και οι επιχειρήσεις που δεν βρίσκονται σε επίπεδο να βελτιωθούν. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Νησιώτη. Καλή συνέχεια. Εγώ ευχαριστώ.